σας, hello και welcome. Μια συντήρηση στο μηχανάκι του Δημήτρη του Κεραμιδά. Και όταν είναι δικού μου ανθρώπου, του λέω θα σε προσέξω ιδιαίτερα. Όταν λέμε θα σε προσέξω ιδιαίτερα, τι εννοούμε? Όταν βλέπεις τη μανιβέλα σε αυτό εδώ το σημείο που έχει φάει τον ντάκο, το οποίο ντάκος τι είναι? Είναι το κομμάτι της μανιβέλας που χτυπάει από τις μανιβέλιες και χτυπάει εδώ πέρα, τρώγεται. Η μανιβέλα δεν είναι ευθυνή, εντάξει. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, αφού κάνουμε την περιοδική συντήρηση της μοτοσυκλέτας για να κάνει προπονήσεις και αγώνες, θα τη βγάλουμε, θα την πάμε στο εργαστήριο μέσα και με αλουμινοκόλληση θα γεμίσουμε αυτό εδώ για να γλιτώσουμε τη μανιβέλα, γιατί δεν είναι και ευθυνή. Η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά. Και εγώ, επειδή με αυτά τα πράγματα έχω μια ιδιαίτερη αγάπη, κάνω και κάτι άλλο. Γιατί θα γκάπα η μανιβέλα, θα κάνει την καμπούρα, τέλος πάντων. Θα την κόψει κάποια στιγμή. Έτσι. Και αφού θα του κάνω και μπέκ και θα το σενιάρουν το μηχανάκι του Δημήτρη, βλέπω πως βγάζω την ανάρτηση για να τα βγάλω το σώμα ψεκασμού, ότι σφίγγει. Ένα μην του γρασάρω και λίγο το μοχλικό. Ευχαριστώ για την αγάπη σας, για τα θετικά σας σχόλια. Να στείλω όλη την αγάπη μου σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την ξενιτιά. Τηλεοπτικά είμαι στο Open, στο serial η δική μας οικογένεια. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Είναι ένα έργο καθημερινό, serial. Και για το λόγο που χαίρομαι ιδιαίτερα είναι ότι είναι στο στοιχείο μου. Παριστάνω τον Αλέκο, το μηχανικό μιας εταιρείας, κάνουμε motocross, περνάμε καλά, με τον Δημήτρη τον Κεραμιδά ντουμπλάρουμε τους ηθοποιούς που υποτίθεται ότι κάνουν motocross και όλα είναι υπέροχα. Λοιπόν, θα το γεμίσω, θα το τροχίσω όμορφα, να φαίνεται όπως ήταν η μανιβέλα εργοστάσιο. Αυτό με τις μανιβέλες γίνεται συνέχεια σε όλα τα μηχανάκια. Κάτι παλιά XLR, κάτι XR, γιατί όταν το μηχανάκι δεν συντηρείται, δεν πάρει με την πρώτη, γκάπ, κοπανάς και γίνεται τι χαμός που λέει ο Γιάννης. Έτσι. Γιατί μου λέει δεν ανεβάζεις βίντεο, πρέπει να έχω παιδιά ησυχία και να μην γίνεται χαμός εδώ χάμου για να μπορέσω να ανεβάσω ένα βίντεο και να δείτε κάτι σημαντικό. Τώρα αυτό είναι κάτι απλό, το οποίο σας το δείχνω στην περίοδο της δουλειάς. Κοίτα, θα το γεμίσουμε όλο και μετά θα το τροχίσουμε τετράγωνο, ώστε αυτό το πραγματάκι να χτυπάει πάνω στο μασπιέ. Έρθει στην αρχική του μορφή, ναι. Η μανιβέλα είναι πανάκριβη. Άμα εγώ τη συντηρήσω, συντήρηση. Μετά έχει μια βίδα εδώ πέρα. Αν τη λύσεις αυτή τη βίδα και έχει και μια μπίλια και τη βάλεις λίγο γρασάκι διαρκείας αδιάβροχο, να ανοίγει, να κλείνει πιο... άμα τα συντηρήσεις καλά τα πράγματα θα σε βγάλουν, καταλαβες. Τις ρίχνω άλλο λίγο ακόμα, Αλέξ. Ναι. Ζεσκέει τώρα αυτό, Ναι, άναψε. Το βλέπεις? Αυτό το καρουμπαλάκι, φίλε, είναι σημαντικό. Κοπανάει και λιώνει. Μετά από κάποιες ώρες τα αγωνιστικά μηχανάκια θέλουν συντήρηση. Εντάξει, τρώνε και πολύ χώμα και λάσπες, υγρασία. Έχουμε πει γενικά και σε άλλα βίντεο ότι στις 100 ώρες θέλει αλλαγή εμβόλου το μηχανάκι. Όταν λέμε 100 ώρες πιανού? 100 ώρες δικές μου που πάω εντός εισαγωγικών σαν πεθαμένος, ή 100 ώρες του Κεραμιδά που πηγαίνει με την ταυτότητα δαγκωμένη, ή 100 ώρες του Καρμάικο. Κάτσε. Γιατί μου έχουν έρθει μηχανάκια και μου λένε μας τώρα αλλαγή εμβόλου, 100 ώρες. Τα ανοίγω, μετράω ανοχή, κυλίνδρο εμβόλου. Τίποτα. Αυτά. Μια μανιβελίτσα έτοιμη για τον Δημήτρη τον Κεραμιδά. Hello και welcome. Τα λέμε στο επόμενο. Χαιρετίσματα σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την ξενιτιά. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας.